εξαιρετικά αποκαλυπτική, αλλά δεν μπορώ να πω ότι ήταν και ενδιαφέρουσα, η αντιπαράθεση, ο λόγος του αντίλογος ανάμεσα στην Υπουργό Παιδείας, την κυρία Κεραμέως, και τον κύριο Σκουρλέτη. Συνηθισμένα πράγματα 100%. Η νυν κυβέρνηση συγκρίνει τον εαυτό της με την προηγούμενη και η προηγούμενη συγκρίνει τον εαυτό της με τη σημερινή. Και μόνο αυτό που υπάρχει ως μέτρο σύγκρισης αποδεικνύει ότι ο καυγάς σας είναι σημαντικός, αλλά κινείστε στην ίδια τροχιά, ακριβώς στην ίδια τροχιά. Και η τροχιά βεβαίως είναι η ενίσχυση της καπιταλιστικής κερδοφορίας, που είναι ασυμβίβαστη με το παραμικρό βήμα βελτίωσης του βιωτικού επίπεδου του λαού, είναι η προώθηση της πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα πλαίσια της Ελλάδας, είναι το ΝΑΤΟ, είναι οι Ελληνοαμερικάνικες συμφωνίες, είναι ο πόλεμος κτλ. Εμείς, όπως γνωρίζετε, έχουμε άλλο μέτρο σύγκρισης. Δεν πρόκειται ποτέ να μπούμε ανάμεσα στις κυβερνήσεις, να πούμε ποια ήταν, ούτε ακόμα στο ποια ήταν χειρότερη από την άλλη. Γιατί ποια ήταν καλύτερη δεν υπάρχει λόγος. Εμείς ξεκινάμε από το εξής πράγμα. Τις αναπτυξιακές δυνατότητες που διαθέτει η χώρα, παρά το γεγονός ότι υπονομεύονται δεκάδες χρόνια από την δράση του κεφαλαίου που ενδιαφέρεται κάθε φορά για ορισμένους κλάδους, για ορισμένους τομείς. Παίρνουμε υπόψη τα άλματα που κάνει η επιστήμη, η τεχνολογία κτλ. Και τα συγκρίνουμε όλα αυτά με το βιωτικό επίπεδο, τα δικαιώματα του λαού κτλ. Από την εξής σκοπιά. Εμείς παλεύουμε για ένα σύγχρονο βιωτικό επίπεδο που να περιλαμβάνει το σύνολο των αναγκών των εργαζομένων, όπως παραδείγματος χάρη κατοικία υψηλής ποιότητας, χρόνο ανάπαυσης και αναψυχής καθ' όλη τη διάρκεια του έτους και πολυήμερες διακοπές, τρόφιμα υψηλής θρεπτικής αξίας, κάλυψη όλων των αναγκών ένδυσης με τις πολιτισμικές και λειτουργικές πλευρές τους, συμμετοχή στην πολιτιστική ζωή της χώρας, υψηλού επίπεδου εκπαίδευση και υγεία, για να αναφέρουμε μόνο μερικές πλευρές, που βεβαίως αυτές οι πλευρές δεν χωράνε καθόλου και στο επίπεδο των μισθών, αλλά και στην κατάσταση που βρίσκεται η παιδεία και η υγεία κτλ. Και με την ευκαιρία, κυρία Κεραμέως. Ο Γιάννης Δελής που μίλησε χθες, νομίζω, ναι, έδειξε ότι μιλάμε για νέα επίθεση στην σχετική και απόλυτη χρηματοδότηση της παιδείας. Δεν θέλω να σταθώ σε αυτό. Τα είπα ολοκάθαρα. Σε σχέση με τις ανάγκες, σε προσωπικό, όχι μόνο διδακτικό, αλλά και άλλο, κοινωνικούς λειτουργούς, ψυχολόγους κτλ. Στα κτηριακά κλπ. Αναφεσβήτητα, προωθείτε αυτό που λέτε. Το μετασχηματισμό του περιεχομένου των μαθημάτων και των τρόπων διδασκαλίας. Βεβαίως, λιθαράκι έβαλαν και οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Και θέλω να σταθώ σε ένα ζήτημα. Το είπατε κι εσείς. Ενδιαφέρεστε, παραδείγματος χάρη, για το σχολείο της μειωμένης γενικής μόρφωσης και των δεξιοτήτων. Και το μεγάλο θύμα ξεκίνησε από πριν, δια της απουσίας αναβάθμισης των όποιων μαθημάτων γίνεται, και εσείς δώσατε τη χαριστική βολή με την κατάργηση των καλλιτεχνικών μαθημάτων στο Λύκειο, την αναγκαιότητα της αισθητικής αγωγής για τη διαμόρφωση των νέων ανθρώπων απέναντι στην τέχνη, που σημαίνει διαμόρφωση και στάση απέναντι στη ζωή. Σαφώς, το φοβάστε, όπως και κάθε κυβέρνηση που υπηρετεί συνειδητά τα συμφέροντα του κεφαλαίου. Όταν χτίζει στάση ζωής και με αισθητικό κριτήριο, τότε θα αναζητήσεις και την ποιότητα της ζωής, και αυτό μάλλον δεν θα είναι το ζητούμενο της εκπαιδευτικής διαδικασίας, γιατί αυτό σημαίνει, έτσι όπως μετασχηματίζεται η εκπαιδευτική διαδικασία, τα παιδιά από τον νηπιαγωγείο ακόμα, στο γυμνάσιο, στο δημοτικό, στο γυμνάσιο, στο λύκειο, θα μπορούν να είναι απολύτως εκτεθειμένα στη μεγάλη πλειοψηφία των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, τα οποία κυριολεκτικά αποβλακώνουν, αποπροσανατολίζουν, εμποδίζουν. Τους τελευταίους μήνες έχει συμβεί κάτι πιο σημαντικό από ότι τα προηγούμενα χρόνια. Για μας τους κομμουνιστές, που πάνω απ' όλα συμμετέχουμε ενεργά στο εργατικό λαϊκό κίνημα από τα κάτω, εκεί που είναι δύσκολα, όχι στις κινητοποιήσεις μόνο τις κεντρικές που μπορεί να πάει ένας αρχηγός κόμματος και να συμπαρασταθεί, αλλά
κάτω. Εκεί που ο εργάτης, η εργάτρια, ο υπάλληλος, η υπάλληλος πρέπει να ξεπεράσει την ανοιχτή ή συγκαλυμμένη εργοδοτική βία και τον εκβιασμό. Εκεί είναι τα δύσκολα στην ανάπτυξη των αγώνων. Έχουμε λοιπόν νέες πολλαπλάσιες αιστείες εργατικής λαϊκής δράσης, εργοστάσεις, εκλάδους, πολύμορφες αγροτικές κινητοποιήσεις, στον χώρο επίσης της παιδείας, της υγείας, του συνταξιούχους. Και ποιο είναι το σχετικά καινούργιο? Δεν λέμε ότι είναι επικρατεί από άκρη σ' άκρη, αλλά το σχετικά καινούργιο, ότι δεν πολεμιέται με δίκαια αιτήματα. Δεν αφισβητείται μόνο οι συγκεκριμένες επιλογές της κυβέρνησης, αλλά μπαίνει σε αμφισβήτηση σε ένα νέο σημαντικό τμήμα των εργαζομένων, η στρατηγική του κεφαλαίου, που σημαίνει ότι διαμορφώνονται προϋποθέσεις για ένα ανάκαμψη, εσείς θέλετε, της καπιταλιστικής κερδοφορίας. Εμείς παλεύουμε και κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας. Δεν μπορούμε να λύσουμε όλα τα προβλήματα. Στην ανάκαμψη πραγματικά της ταξικής πάλης, της κοινωνικής συμμαχίας, που εμποδίζει να εγκλωβίζεται το εργατικό και λαϊκό κίνημα ανάμεσα στις δίθεν μεταρρυθμίσεις, στα δοσήματα και τις παροχές της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, του ΚΙΝΑΛ κτλ. Και επειδή είπαμε ότι κινείται στην ίδια τροχιά, μα όλα τα κόμματα, ξεκινώντας βέβαια από την κυβέρνηση και ο ΣΥΡΙΖΑ, καταψηφίσετε τις τροπολογίες που κατέθεσε το ΚΚΕ, οι οποίες δεν λέμε ότι έφεραν τα πάνω κάτω στο βιωτικό επίπεδο και στο λαϊκό εισόδημα, αλλά οπωσδήποτε ήταν μέτρα που προτάθηκαν, βελτίωναν. Τι δεν άρεσε σε όλους εσάς? Ότι λέγαμε το κόστος αυτών των μέτρων πρέπει να μετακυληθεί στους επιχειρηματικούς ομίλους. Αυτό δεν σας άρεσε. Σου λέει ναι, να βελτιωθούν οι μισθοί, να δοθούν κι άλλα επιδόματα. Κανένας δεν θα πει όχι από εσάς. Αλλά να μετακυληθεί από τη μια τσέπη του λαού στην άλλη και να μην μετακυληθεί στους επιχειρηματικούς ομίλους. Να γιατί λοιπόν κινείστε στην ίδια τροχιά. Και με την ευκαιρία, σήμερα το πρωί παρακολούθησε μια εκπομπή στην τηλεόραση. Ήταν και η συντρόφισσά μου η Γιάννα. Που ο δημοσιογράφος, εγώ δεν λέω ότι το έλεγε σκόπιμα, γιατί και οι δημοσιογράφοι δεν ενημερώνονται. Που λέει ο άνθρωπος, έβαλε το εξής φυσιολογικό ερώτημα για αυτόν. Ναι. Και μπορώ να το πω με πολύ αγαθή και καλή πρόθεση. Είναι κακό να υπάρχουν λόμπι μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο, στους διαδρόμους του κτλ. Με γραφεία κτλ. Πιστοποιημένα, 10.000, 12.000 λόμπι. Γιατί έτσι, λέει, θα ενημερώνουν τους βουλευτές του Ευρωκοινοβουλίου για τα προβλήματα των εργατών, των αγροτών κτλ. Κτλ. Τα λόμπι σοβαρά εκφράζουν το αγωνιζόμενο εργατικό, λαϊκό, αγροτικό κίνημα, της παιδείας, της υγείας? Τα λόμπι εκφράζουν τις ανάγκες των επιχειρηματικών ομίλων, κρατών και εντός και εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των επιχειρηματικών ομίλων. Λοιπόν, αυτό είναι το Ευρωκοινοβούλιο. Υπάρχει περίπτωση στους διαδρόμους του Ευρωκοινοβουλίου να μπουν μέσα αντιπροσωπείες απεργών εργατών και να μπορέσουν να συναντήσουν ευρωβουλευτές, έστω να υποβάλουν υπομνήματα? Και για να έρθει κανένα σωματείο, καμιά ομοσπονδία, εξαρτάται, πρέπει να το καλέσει μια κοινοβουλευτική ομάδα και με εξαίρεση του ΚΚΕ όλα τα άλλα είναι ξενάγηση τουριστική στον χώρο του Ευρωκοινοβουλίου. Αυτή είναι η κατάσταση. Και μάλιστα ακούμε ότι όλο αυτό το καταργέιτο, όπως λέτε κι εσείς, θολώνει, αμαυρώνει τα ευρωπαϊκά ιδεώδη. Αυτά είναι τα ευρωπαϊκά ιδεώδη. Αυτά ακριβώς. Και τίποτα άλλο. Και με την ευκαιρία η κυβέρνηση κυριολεκτικά μας έχει ζαλίσει, πώς να το πω, με συγχωρείτε για αυτή την έκφραση, ότι αντιμετωπίζει ένα εξωγενές πρόβλημα, ένα πρόβλημα που ήρθε απ' έξω. Δεν θα σταθώ στην πανδημία, γιατί υπάρχει ένα θέμα. Κάποια στιγμή θα αποκαλυφθούν πολλά, ίσως μετά από 10 χρόνια για την πανδημία, για την οποία υπήρχε πρόβλεψη από το 2014, 2015 και 2016. Πρόβλεψη για την πανδημία, όχι το όνομα, COVID-19, αυτό έρχεται εκ των υστέρων. Αλλά αφήστε το αυτό. Πρόβλεψη δεν λέω στην Ελλάδα και στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και στις Ηνωμένες Πολιτείες και ενδεχομένως και στην Κίνα. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Και είναι οι συνέπειες του πολέμου του Ρωσο-Ουκρανικού, όπου οδήγησε στην άνοδο της τιμής του πετρελαίου, του φυσικού αερίου κτλ. Και τώρα αντιμετωπίζουμε όλα αυτά που λέγεται ενεργειακή φτώχεια, ενεργειακή κίνδυνη κτλ. Σοβαρά εξωγενές πρόβλημα είναι. Αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο προετοιμάστηκε από τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ,
τις Ηνωμένες Πολιτείες και τις ελληνικές κυβερνήσεις. Όταν, παραδείγματος χάρη, ο ΣΥΡΙΖΑ άνοιξε νέες πόρτες για αμερικάνικες βάσεις, αμερικανοανατολικές, στην Αλεξανδρούπολη, στο Στεφανοδρίκιο, στην Καλαμάτα, και μάλιστα με την πρώτη συμφωνία την ελληνοαμερικάνικη που έκανε, αυτές οι εγκαταστάσεις ή οι στρατιωτικές ασκήσεις, οι κοινές που γίνονταν, δεν είχαν στόχο την περικύκλωση, ναι, της υπεριαλιστικής Ρωσίας ή την περιαλιστική Ρωσία. Και βεβαίως ήρθατε εσείς και ανοίξετε ακόμα πιο διάπλατα τις πόρτες. Καμιά κυβέρνηση δεν ξεκινάει εκ του μηδενός αν δεν έχει προχωρήσει ακόμα και με τη μορφή συνομιλιών από την προηγούμενη. Άρα πήρατε μέλος. Και τώρα, τους πρώτους μήνες, πραγματικά ένα μεγάλο μέρος του λαού έλεγε Ρωσο-Ουκρανικός πόλεμος. Πραγματικά, μέχρι και εγώ δεν το περίμενα. Μιλώντας με ανθρώπους που ανήκουν στη Νέα Δημοκρατία, στο ΣΥΡΙΖΑ, σε άλλα κόμματα, όχι κατά ανάγκη μέλη και φίλους του κόμματος, που καταλαβαίνουν πάρα πολύ καλά ότι εδώ δεν είναι ένας Ρωσο-Ουκρανικός πόλεμος. Είναι πόλεμος του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των Ηνωμένων Πολιτειών κατά της Ρωσίας, κατά της Κίνας και των συμμάχων τους. Ινδίας, Ιράν, κάποιοι σύμμαχοι είναι ταλαντευόμενοι, όπως και ταλαντευόμενοι μπορεί να είναι και από την άλλη πλευρά. Είναι ένας πόλεμος που μόνο τοπικός δεν είναι. Μπορεί να έχει γεωγραφικό χώρο που διενεργείται, και άλλωστε όλες αυτές οι στρατιωτικές δαπάνες και εξοπλισμοί που γίνονται δείχνουν, είναι εξοπλισμοί επίπεδου πολεμικής προετοιμασίας για κάτι πιο γενικευμένο. Τουλάχιστον ως προετοιμασία. Δεν μπορούμε να προβλέψουμε ακριβώς πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Άρα λοιπόν και η Ελλάδα ως κράτος, ως κυβερνήσεις, συνέδραμαν στο να ανάψει, να γίνει πιο ψηλή, να ανάψει φλόγα του πολέμου που ξέσπασε, ιδιαίτερα από το 2014 και μετά, που ξέσπασε στην περιοχή. Όταν, παραδείγματος χάρη, τα ρωσικά στρατεύματα έμπαιναν στο Καζακστάν για να πολεμήσουν τη λαϊκή εξέλιξη, να την καταστήλουν, και σε άλλες περιοχές, δεν ανοίξετε στόμα να πείτε τίποτα. Κουβέντα. Τότε ήταν καλός ο Πούτιν και η Ρωσία. Εμείς και τότε και τώρα τις καταμαρτυρούμε αυτό που πρέπει να τις καταμαρτυρήσουμε. Χωρίς όμως σε καμία περίπτωση να αθωώνουμε ότι εδώ πρόκειται για μία αντιπαράθεση και από τις δύο πλευρές συμπεριαλιστική, και που δεν είναι ακριβώς πόλεμος με τοπικό χαρακτήρα. Άρα ας αφήσουμε ότι είναι ένα εξωτερικό φαινόμενο που μας έπεσε από το κεφάλι το Φλεβάρι του 22, εκεί που δεν το περιμέναμε, και ανέστειλε την ανάκαμψη. Μπορεί ο ελληνικός λαός να δέχεται τα προβλήματα με τη μορφή των κυρώσεων, και όχι μόνο. Με το βάρος των στρατιωτικών εξοπλισμών, επιθετικών εξοπλισμών, και όχι μόνο για την άμυνα της χώρας, και το δέχεται πολλή πλευρά, και τα πράγματα θα εξελιχθούν ακόμα χειρότερα τα επόμενα χρόνια. Επομένως, όσο σκληρά και να παλεύετε μεταξύ σας, είναι μία διαπάλη υπαρκτή στην ίδια τροχιά. Εμείς κινούμαστε στην αντίπαλη τροχιά από τη δική σας.